Καλησπέρα παιδιά σε όλους, ελπίζω να είστε καλά. Είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης και βλέπετε το κανάλι της θετικής δοπαμίνης από τη Θεσσαλονίκη. Σήμερα θα μιλήσουμε σχετικά με ένα λάθος το οποίο συνηθίζουμε να κάνουμε όλοι μας κάθε πρωί. Και αυτό δεν είναι άλλο από το να πίνουμε καφέ την λάθος στιγμή και πάνω απ' όλα πριν φάμε πρωινό. Πριν όμως το πιάσουμε και σας εξηγήσω τι και πώς, θα ήθελα να σας πω ότι έχω βάλει σήμερα την εξής δημοσκόπηση: πόσους καφέδες πίνετε καθημερινά, και θα σας εξηγήσω φυσικά για ποιο λόγο βάζω αυτήν τη δημοσκόπηση και τι σημασία έχει. Ψηφίστε παιδιά όσοι έχετε συνδεθεί στην ζωντανή εκπομπή. 1, 2 έως 3, 4 έως 5 ή 6 και πάνω. Αυτοί που πίνουν από 4 έως 5 και 6 και πάνω, θα ήθελα πάρα πολύ να δουν το συγκεκριμένο το βίντεο, γιατί θα πάρουν πάρα πολλές πληροφορίες και θα αντλήσουν πολύ περιεχόμενο που τους ενδιαφέρει και αφορά την υγεία τους. Όσοι είναι στον έναν αλλά και στους 2 έως 3, που βλέπω ήδη ότι είναι το 52%, είστε πιο καλά παιδιά από τους υπόλοιπους και πιστεύω ότι δεν θα αντιμετωπίσετε πάρα πολλά προβλήματα στη ζωή σας. Οι υπόλοιποι όμως θα πρέπει λίγο να έχετε το νου σας στο σηκώτη, στα νεφρά, και όχι μόνο, και όπως θα καταλάβετε και σε πολλά άλλα θέματα υγείας. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε από το ζήτημα της κορτιζόλης. Οι πιο πολλοί θα ξέρετε ότι η κορτιζόλη θεωρείται η ορμόνη του άγχους, έτσι. Τι συμβαίνει όμως όταν πίνουμε καφέ με το που σηκωνόμαστε κάθε πρωί? Ό,τι χειρότερο μπορείς να κάνεις στον οργανισμό σου. Γιατί? Μόλις σηκώνεσαι το πρωί, η κορτιζόλη λίγες ώρες πιο πριν έχει βαρέσει κόκκινα, είναι στο πικ της, και όταν σηκώνεσαι, αρχίζει και ψιλοκατεβαίνει και ρεγουλάρεται, έτσι, μέχρι να φτάσει το μεσημέρι και μετά. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή πίνουμε καφέ. Ό,τι χειρότερο. Γιατί ξαναανεβαίνει σε πολύ μεγάλα επίπεδα, με αποτέλεσμα εμείς να τρελαινόμαστε, σε εισαγωγικά, έτσι, να γινόμαστε πάρα πολύ νευρικοί, πολύ βίαιοι και να έχουμε σκαμπανεβάσματα στο ζάχαρό μας. Γεια σου Σωτηρία, που και εσύ με ακούς από τη Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα και στην Εκάτη, τον Τάσο Μόσχου, τον Φόρτ και όλους τους υπόλοιπους που έχετε συνδεθεί παιδιά στην εκπομπή. Λοιπόν, 6 μου γράφει πίνει. Νομίζω ο Γρηγόρης είναι πάρα πολύ γρήγορη. Αν πίνεις 6 είναι πάρα πολύ. Λοιπόν, σας έλεγα ότι η κορτιζόλη επηρεάζεται πάρα πολύ από την υπερκατανάλωση της καφεΐνης. Αυτό μας κάνει πάρα πολύ νευρικούς, σκαμπανεβάσματα στο ζάχαρο, το οποίο δημιουργεί προβλήματα στην ινσουλίνη αργότερα, γιατί έχουμε πρόβλημα αναφορικά με την απορρόφηση θρεπτικών ουσιών, άρα με τα χρόνια βάζουμε κιλά. Και όπως καταλαβαίνετε, όντως υπάρχει ο φαύλος κύκλος. Σε λίγο θα σας δείξω ποιες είναι οι καλύτερες ώρες για να πίνετε καφεΐνη. Ένα αυτό. Ένα δεύτερο, μην πίνετε καφεΐνη με το που σηκώνεστε το πρωί. Και αν πιστεύετε ότι το λέω έτσι απλά για να το αναφέρω, θα σας πω μονάχα ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι αντιμετωπίζουν ψυχολογικά προβλήματα, μέχρι και προβλήματα κατάθλιψης, μπορεί να μην το πιστεύετε, αλλά όσοι αντιμετωπίζουν προβλήματα κατάθλιψης πρέπει οπωσδήποτε με το που σηκώνονται το πρωί να τρώνε ένα πλήρες γεύμα. Όποιος δεν το γνώριζε να μου το γράψει κάτω στο σχόλιο. Εγώ είχα διαβάσει κάποια στιγμή ένα βιβλίο το οποίο με άφησε άφωνο. Το βιβλίο αυτό είχε θέμα την κατάθλιψη, όχι επειδή είχα εγώ, επειδή ήθελα να ενημερωθώ. Και η συγγραφέας έλεγε ακριβώς αυτό το πράγμα, ότι πρώτον πρέπει να τρως πάρα πολλούς υδατάνθρακες απομονωμένους από άλλα γεύματα. Γιατί? Για να ανεβάσεις την σερωτονίνη σου, δηλαδή θα φας ψωμί με μέλι, δεν θα το μπερδέψεις, για να μπορέσεις να ανεβάσεις σερωτονίνη. Λοιπόν, αν πίνεις πάρα πολύ καφέ, όλα αυτά δημιουργούν αυτό που λένε οι Αμερικάνοι roller coaster, δηλαδή πραγματικά γίνεται μέσα σου μετά της τρελής. Θα σας δείξω ένα γράφημα το οποίο μας δείχνει πότε πρέπει περίπου να πίνουμε καφέ.
Η δικιά μου γνώμη είναι ότι ό,τι ώρα και να σηκωθείς, θα πρέπει το πρωί να φας, οπωσδήποτε μέσα στην πρώτη ώρα με το που σηκωθείς, και στο καπάκι, εκτός να κάνεις διαλυματική νηστεία, και στο καπάκι να πιεις καφέ. Δηλαδή να περάσει τουλάχιστον 1 ώρα και μετά να πιεις καφέ. Γνώμη μου, μέχρι και 2. Δεν το εφαρμόζω όμως, να ξέρετε, ούτε εγώ, και έχω δει ότι κάθε φορά που θα τύχει να πιω καφέ με άδειο στομάχι, είναι αυτό που λένε. Τον ήπιες τον καφέ με άδειο στομάχι, θα σε χτυπήσει τα νεύρα. Έτσι. Γιατί είναι πιο εύκολο, να το πω έτσι, να σου πειράξει τις πρωινές σου ορμόνες, τις πρωινές σου εκκρίσεις. Εντάξει. Για να δούμε. Κορτιζόλη. Κοιτάξτε λίγο. Εάν υποθέσουμε ότι κάποιος έχει σηκωθεί 8 με 9 το πρωί, έτσι, η κορτιζόλη είναι στα ύψη. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη έκρηση κορτιζόλης αυτήν την ώρα. Αν υποθέσουμε ότι σηκώθηκε 7.30-8 η ώρα, έτσι, εκείνη την ώρα είναι ό,τι χειρότερο να πιεις καφέ. Αυτό το σχεδιάγραμμα πάνω κάτω μπορείτε και εσείς να το προσαρμόσετε στις δικές σας ώρες αφύπνισης και ύπνου. Και μιας και αναφέρω ύπνου, μείνετε μαζί μου, γιατί σε λίγο θα σας δείξω κάτι το οποίο θα σας εντυπωσιάσει πάρα πολύ, και το πώς επηρεάζει η υπερβολική κατανάλωση καφεΐνης τον ύπνο, την ποιότητα αυτού, αλλά ενδεχομένως και τον μεταβολισμό μας και την υγεία μας. Λοιπόν, 8 με 9 υψηλή κορτιζόλη, άρα δεν πίνουμε καφέ. 9.30 με 11.30, όπως βλέπετε γράφει coffee time, που σημαίνει ότι η κορτιζόλη έχει αρχίσει να ηρεμεί και μπορούμε να απολαύσουμε τον καφέ μας. Μετά 12 με 1 πάλι έχουμε πικ, αύξηση της κορτιζόλης, οπότε προσέχουμε εκείνη την ώρα, και από τις 1.30 μέχρι τις 5.30 είναι ακόμα μία ιδανικότατη στιγμή, άρα θα έλεγα 2 καφέδες την ημέρα είναι κάτι που το ορμονικό μας σύστημα μπορεί να το αντέξει και να το υποστηρίξει, όπως δείχνει και το σχεδιάγραμμα. Λοιπόν, σύμφωνα με το σχέδιο, 1.30 μέχρι 5.30, και μετά από τις 5.30 και μετά μέχρι τις 6.30 πάλι υπάρχει υψηλή έκρηση κορτιζόλης. Εδώ είναι που πάρα πολλοί πηγαίνουν να κάνουν αθλητισμό, μεταξύ των οποίων και εγώ. Είναι η ώρα μου, παιδιά, είναι καλύτερη ώρα για να κάνει κάποιος προπόνηση. Είναι το σημείο της ημέρας που η ενέργεια βαράει κόκκινα και είναι στα ύψη. Λοιπόν, γι' αυτό και αν έχετε προσέξει, σχεδόν όλες οι ποδοσφαιρικές ομάδες και νομίζω και οι μπασκετικές κάνουν προπόνηση συνήθως τα απογεύματα. Έτσι, δεν είναι καθόλου τυχαίο αυτό. Είναι η ώρα που μπορείς να σπριντάρεις και γενικότερα έχεις πιο μεγάλη, έτσι, ευδιαθεσία και διάβια και ενέργεια. Τον απογευματινό τον καφέ δεν τον συνιστώ καθόλου. Καθόλου. Γιατί, σας είπα και πριν, θα σας δείξω σε λίγο μία έρευνα η οποία θα σας αποδείξει ότι δεν είναι καθόλου μα καθόλου καλό να πίνεις καφέ το απόγευμα. Παρεμβαίνει πάρα πολύ στις ορμόνες που έχουν σχέση με τον ύπνο. 2 καφέδες λοιπόν την ημέρα, παιδιά. Αν σηκώνεστε γύρω στις 7 με 8, φάτε κάτι και μετά πιείτε καφέ στις 9.30 με 11.30. Αν θέλετε, ξέρω εγώ, και έναν διπλό. Μετά όμως πάλι το μεσημέρι, επειδή ανεβαίνει η κορτιζόλη, είναι ό,τι χειρότερο να ξαναπιείτε καφέ. Τον πίνετε λίγο πιο πριν από το μεσημεριανό το γεύμα σας, και το απόγευμα αποφεύγετε να πιείτε, εννοείται, καφέ. Πιείτε έναν ντεκαφεϊνέ, πιείτε ένα τσαγάκι το οποίο έχει και λιγότερη καφεΐνη και θα επιδράσει και πιο καλά στο νευρικό σας σύστημα, επειδή περιέχει θεανίνη το τσάι. Και το μαύρο και το πράσινο περίπου οι ίδιες ποσότητες έχουν, λίγο νομίζω πιο παραπάνω είναι το πράσινο το τσαγάκι. Και μετά φυσικά πέφτετε για ύπνο. Πάμε λίγο να σας δείξω την έρευνα, λοιπόν, η οποία είναι αυτή εδώ, δεν ξέρω αν την βλέπετε. The effects of coffee consumption on sleep and melatonin secretion. Λοιπόν, είναι η επίδραση που έχει η καφεΐνη, λίγο να μεγαλώσω, η επίδραση που έχει η καφεΐνη
στον ύπνο και στην έκρηση μελατονίνης. Είναι μια έρευνα την οποία θα σας διαβάσω, έχει δημοσιευτεί φυσικά όπως βλέπετε στο PubMed, και πιο έγκυρη πηγή από το PubMed νομίζω πως δεν υπάρχει στο διαδίκτυο. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έδειξε αυτή η έρευνα που έγινε. Ιστορικό. Σε αυτή τη μελέτη εξετάστηκαν οι επιδράσεις της καφεΐνης στην ποιότητα του ύπνου και στην έκρηση μελατονίνης. Η μελατονίνη είναι η κύρια ορμόνη που είναι υπεύθυνη για τον συγχρονισμό του ύπνου. Η έκρηση μελατονίνης ελέγχεται από νευροδιαβιβαστές που μπορεί να επηρεαστούν από την καφεΐνη. Μέθοδοι. Στο πρώτο μέρος της μελέτης 6 εθελοντές ήπιαν είτε ντεκαφεϊνέ είτε κανονικό καφέ με διπλό τυφλό τρόπο, που σημαίνει δεν ήξεραν ούτε αυτοί ούτε γιατροί αλλά ούτε και τα υποκείμενα της έρευνας τι έπιναν, έτσι. Λοιπόν, στο πρώτο μέρος, επαναλαμβάνω, της μελέτης 6 εθελοντές ήπιαν είτε ντεκαφεϊνέ είτε κανονικό καφέ με διπλό τυφλό τρόπο τη μια μέρα και εναλλακτικό ρόφημα 7 ημέρες αργότερα. Οι παράμετροι ύπνου αξιολογήθηκαν με ακτιγραφία. Στο δεύτερο μέρος της μελέτης τα άτομα έπιναν πάλι είτε ντεκαφεϊνέ είτε κανονικό καφέ και στη συνέχεια συλλέγονταν ούρα κάθε 6 ώρες για ποσοτικοποίηση της 6 σουλφοξιμελατονίνης ή αλλιώς 6-SMT, του κύριου μεταβολίτη της μελατονίνης στα ούρα. Αυτά βέβαια είναι λίγο τώρα συζητημένα, αλλά αφορούν, παιδιά, την μέθοδο που ακολούθησαν οι άνθρωποι για να βρουν τα αποτελέσματα που αφορούν το βίντεό μας. Αποτελέσματα. Και εδώ είναι το σημείο που αφορά όσους πίνουν πάρα πολύ καφεΐνη, γιατί πραγματικά νομίζω ότι δεν καταλαβαίνουν πόσο πολύ βλάπτουν τον εαυτό τους και το νευρικό τους σύστημα και κατ' επέκταση την υγεία της καρδιάς τους, τα επινεφρίδια και το σηκώτη και τα νεφρά. Πάμε να δούμε. Αποτελέσματα. Οι γιατροί βρήκαμε ότι η κατανάλωση κανονικού καφέ με καφεΐνη σε σύγκριση με τον καφέ χωρίς καφεΐνη προκάλεσε μείωση της συνολικής ποσότητας ύπνου και της ποιότητας του ύπνου και αύξηση της διάρκειας του χρόνου πρόκλησης ύπνου. Με λίγα λόγια, ο καφές κάνει ένα τριπλό κακό από μόνος του σε ό,τι έχει σχέση με τον ύπνο. Μειώνει την ποσότητα, μειώνει την ποιότητα και αυξάνεται ο χρόνος που μας παίρνει για να κοιμηθούμε. Ο καφές με καφεΐνη προκάλεσε μείωση της απέκρισης της 6-SMT που σας διάβασα προηγουμένως κατά τη διάρκεια της επόμενης νύχτας. Και οι γιατροί συμπεραίνουν: τα αποτελέσματα της μελέτης μας επιβεβαιώνουν την ευρέως διαδεδομένη πεποίθηση ότι η κατανάλωση καφέ παρεμβαίνει στην ποσότητα και στην ποιότητα του ύπνου. Επιπλέον διαπιστώσαμε ότι η κατανάλωση καφεΐνης μειώνει την απέκριση της 6-SMT, κάτι που δεν είναι καθόλου καλό. Τα άτομα που υποφέρουν από διαταραχές ύπνου θα πρέπει να αποφεύγουν τον καφέ που περιέχει καφεΐνη τις βραδινές ώρες. Αυτό σημαίνει ουσιαστικά ότι αυτό που σας είπα και προηγουμένως, ότι ο καφές δεν είναι μια ουσία την οποία μπορούμε να χρησιμοποιούμε αλόγιστα. Θα πρέπει πάρα πολύ να προσέχουμε. Τώρα, ένα άλλο θέμα που με απασχολεί είναι η νεολαία. Να ξέρετε ότι και τα ενεργειακά ποτά, δηλαδή τα energy drinks, καφές είναι. Έτσι. Όταν κάποιος κατεβάζει ένα μισό λίτρο από όλα αυτά που κυκλοφορούν έξω τα brands, δεν θέλω να πω τώρα όνομα, ξέρετε εσείς, λοιπόν, είναι ό,τι χειρότερο. Γιατί δεν παίρνεις τα ωφέλη που έχει ο καφές, γιατί έχει κάποια ωφέλη, έχει. Επίσης να σας πω ότι δεν σας λέω κόψτε τον καφέ, παρά μόνο όσοι έχουν πολύ σοβαρό πρόβλημα. Σε πάρα πολλά, καλησπέρα κυρία Εμίλια, σε πάρα πολλά προηγούμενα μου βίντεο που θα τα βρείτε στην λίστα αναπαραγωγής που έχω, υγεία, διατροφή, αδυνάτισμα,
θα δείτε ότι έχω κάνει πάρα πολλά βίντεο για την καφεΐνη. Το σημερινό νομίζω πως είναι το 11ο. Επίσης, φυσικά πάνω στο hashtag που είναι ακριβώς δίπλα από τον τίτλο, θετική ντοπαμίνη, αν πατήσετε πάνω στα μπλε γράμματα θα δείτε όλα μου τα βίντεο που έχω κάνει μέχρι στιγμής και εκεί πέρα θα βρείτε και αυτά τα οποία αφορούν την υπερκατανάλωση του καφέ. Επαναλαμβάνω, δεν σας λέω να κόψετε τον καφέ, όμως σας λέω να μην χρησιμοποιείτε υπερβολικά ενεργειακά ποτά, γιατί έχουν σκέτη καφεΐνη, ενώ ο καφές έχει και πάρα πολλά αντιοξυδωτικά. Επίσης βοηθάει και στο σηκώτη ο καφές, επίσης βοηθάει και στο ύπαρ και στα νεφρά, αλλά προσέξτε λίγο, όταν δεν κάνουμε υπερκατανάλωση. Γιατί και το σηκώτη ακόμα ενδέχεται να το βλάψει. Έτσι είναι. Όλες οι ουσίες έχουν τα καλά τους, αλλά είναι μέχρι που αντέχει το σώμα μας να τα δέχεται, να τα φιλτράρει και να τα αποτοξινώσει. Η Άλεξ μου γράφει σιγά μην κόψουμε καφέ και γελάει. Εννοείται, ούτε και εγώ δεν θα τον κόψω, έτσι. Παιδιά, θα ήμουν ψεύτης. Αν σας έλεγα να κόψετε τον καφέ, θα ήμουν ψεύτης. Πρώτος και χειρότερος θα ήμουν εγώ. Εννοείται αυτό, έτσι. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει ζήτημα τέτοιο. Λοιπόν, από εκεί και πέρα όμως ελπίζω να σας φάνηκαν πολύ χρήσιμες οι πληροφορίες. Γι' αυτό κάντε ένα like αν σας φάνηκε όντως χρήσιμο το βίντεο. Πιστεύω ότι 2 μέχρι 3 καφέδες την ημέρα είναι μέτριο, είναι ωραίο. Όπως σας είπα και πριν, το πρωί με το που σηκώνεστε δεν είναι καθόλου κατάλληλη η στιγμή. Θα πρέπει να αφήσετε να περάσει έστω 1 μισάωρο. Δηλαδή σηκωθείτε, κάντε ό,τι απασχολείστε με κάτι λίγο έτσι για να ξεγελάσετε ξέρω εγώ τον εαυτό σας και το μυαλό σας. Εγώ π.χ. κάθε πρωί θα τύχει να μάθω καμία ξένη γλώσσα. Οπότε λίγο μέχρι να τον βάλω, να ψηθεί, να κάνει, να ράνει ο καφές, να μάθω καμιά γλώσσα, περνάει 1 μισάωρο, 3 τέταρτα και λίγο ξεγελιέμαι και φτάνω εκεί. Παραπέρα δεν μπορώ όμως. Αρχίζω και χαζεύω. Νομίζω ότι αν φτάσω στην ώρα αρχίζω και χαζεύω. Αλλά λάθος. Το λέω ότι είναι λάθος. Το καλύτερο είναι σηκώνομαι το πρωί, μέσα στην πρώτη ώρα έχω φάει καλά, εντάξει, δηλαδή το αυγουλάκι μου, τις τορτίγες μου, ό,τι γουστάρετε, έτσι, τα σάντουιτς σας, τα τοστάκια σας, μήλα, μπανάνες εννοείται, φρούτο, έτσι, κανένα χυμό, και μετά από 1,5-2 ώρες θα πιείτε τον καφέ σας, εντάξει. Αυτοί τουλάχιστον, όπως βλέπετε, δηλαδή αυτά τουλάχιστον δείχνουν οι έρευνες που έχουν παρουσιάσει οι επιστήμονες κατά καιρούς, ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά τις ορμόνες και την κορτιζόλη, που είναι από τις βασικότερες που έχουμε μέσα στον οργανισμό μας. Η Εμίλια γράφει το πρωί κάνετε πρώτα μια κούπα με μέλι, λεμόνι και κανέλα πριν από καφέ ή πρωινό ή οτιδήποτε. Ενώ η Ρούλα Στάγια γράφει ο καφές είναι ναρκωτικό. Εννοείται πως είναι ναρκωτικό, Ρούλα μου, εννοείται, και γι' αυτό και πάρα πολλοί κόσμος δυσκολεύεται χωρίς τον καφέ, έτσι. Δηλαδή προκαλεί εθισμό ο καφές, παιδιά, αυτό συγγνώμη, αλλά το ξέρετε όλοι σας, είναι μια ουσία ο καφές η οποία προκαλεί και διέγερση και εθισμό. Γι' αυτό σας λέω ότι πρέπει να τον χρησιμοποιείτε τον καφέ σας με μέτρο, και όπως σας είπα και πριν, για να αποφύγετε όλη αυτήν την αναστάτωση. Γεια σου ταξιάρχη. Όλη αυτήν την αναστάτωση στο ορμονικό σας σύστημα, να προσέχετε τις ώρες που τον πίνετε. Αυτά, παιδιά, για σήμερα. Κάντε ένα like στο σημερινό το βίντεο και συνεχίστε να βλέπετε βίντεο του καναλιού χτυπώντας πάνω στο hashtag, το οποίο το θεωρώ πολύ πιο εύκολο από ότι το να μπαίνετε, να ψάχνετε και να γυρεύετε τι βίντεο έχω κάνει. Πάνω στο hashtag της θετικής ντοπαμίνης που είναι δίπλα ακριβώς από τον τίτλο. Αυτά από μένα, παιδιά. Καλό βράδυ σε όλους. Να είστε καλά. Καλή ξεκούραση.